Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα ατομικό σνακ για τα πιτσιρίκια σας και όχι μόνο. Είναι εύκολο να το δοκιμάσετε και πεντανόστιμο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα, είναι πάρα πολύ εύκολη η συνταγή. Πάμε να τη φτιάξουμε. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 400 γραμμάρια νερό χλιαρό, 40 γραμμάρια ζάχαρη, 2 φακελάκια μαγιά. Θα ανακατέψουμε λιγάκι. ...750 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 50 γραμμάρια ελαιόλαδο, 10 γραμμάρια αλάτι. Ζυμώνουμε. Καθαρίζουμε τα τυχώματα. Η ζύμη δεν θα σας πάρει πάνω από 3-4 λεπτάκια. Έτσι, βλέπετε, είναι έτοιμη. Καθαρίζουμε τα τυχώματα. Κοιτάξτε πως είναι η ζύμη μας. Ψεκάζουμε με λίγο λαδάκι, βάζουμε στο μπολ τη ζύμη μας ξανά, σκεπάζουμε και την αφήνουμε να διπλασιαστεί. Μέχρι να φουσκώσει η ζύμη μας, εμείς θα κάνουμε μία προεργασία. Θα βάλουμε ένα ποτήρι νερό χλιαρό, μία κουταλιά της σούπα ζάχαρη, ανακατεύουμε να λιώσει. Ωραία, αφήνουμε στην άκρη. Εδώ έχω σάλτσα σπιτική, έτσι, αν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε χυμό, που πουλάνε, χυμό ντομάτας, που πουλάνε στα σούπερ μάρκετ. Θα βάλουμε λίγο θυμαράκι, πιπέρι, αλάτι, όχι πολύ, γιατί είναι ήδη αλμυρή η σάλτσα μας, και ελαιόλαδο. Περίπου 30 με 40 γραμμάρια, δεν χρειάζεται παραπάνω. Ανακατεύουμε καλά, ωραία, και είμαστε πλέον έτοιμοι. Το ζυμάρι μας έχει διπλασιαστεί. Κοιτάξτε, ωραία, θα κόψουμε κομμάτια, έτσι, μπορείτε να κόψετε από 75 γραμμάρια, 70 γραμμάρια μέχρι 100 γραμμάρια, ανάλογα πόσα κομμάτια θέλετε να βγάλετε, και 120, είναι στη δική σας την κρίση. Έτσι, πάμε να κόψω κομματάκια. Λοιπόν, έκοψα σε 12 ίσα μέρη, εντάξει, το πιάνετε από εδώ, το βουτάτε στο νερό, το βουτάτε στο σουσάμι, το γυρνάτε ανάποδα και με ένα καπάκι από ένα βάζο του κάνετε μία φωλιά. Το παίρνετε και το βάζετε σε ταψί με λαδόκολλα. Να σας δείξω άλλο ένα.
Παίρνουμε το μπαλάκι, το βουτάτε μέσα στο νερό, στραγγίζουμε λιγάκι, το βουτάτε σε σουσάμι, το γυρνάτε ανάποδα και του κάνετε μία φωλιά. Λόγω του σουσαμιού το βάζο δεν κολλάει, το καπάκι δεν κολλάει. Εντάξει. Θα συνεχίσω εγώ να κάνω τα πρώτα 6. Τα πρώτα 6 μας είναι έτοιμα. Θα πάρετε μία κουταλιά σάλτσα. Θα πάρετε τυρί, λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, εντάξει. Εφόσον είμαστε έτοιμοι, ανάβετε τώρα το φούρνο σας στους 180 με 200 βαθμούς αντιστάσεις. Θα περιμένετε να προθερμανθεί και θα ψήσουμε. Τα πρώτα ψηθήκανε. «180 βαθμούς, 20 με 22 λεπτά είναι μια χαρά. Αφήστε τα να κρυώσουν. Αν θέλετε μπορείτε να τα βάλετε και κατάψυξη εφόσον κρυώσουν, έτσι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!